Rolling Stones. Θέλω να μου πεις, επειδή φαίνεσαι ότι είσαι και rocker, αν έρχονται οι Rolling Stones το Σεπτέμβριο στην Αθήνα. Το συζητάς, το ξέρεις. Keith Richards, Mick Jagger, στο Ολυμπιακό Στάδιο. Δεν ξέρω ρε φίλε, τι να σου πω. Σε ξέρω από κάπου. Ξέρω εγώ κάπου το ξέρεις, εγώ. Λοιπόν, θέλω να σε ρωτήσω αν έρχονται το Σεπτέμβριο στην Αθήνα οι Rolling Stones. Ναι, έρχονται, είναι αλήθεια. Α, θα μου κάνεις και μια τελευταία χάρη. Έλα, βέβαια. Ένα τηλέφωνο. Πάρε. Θα στο πληρώσω, δηλαδή δεν έχω πρόβλημα. Πάμε το πλήρως, πάρε όσο θέλεις. Σε ευχαριστώ. Ναι, Mega Channel εκεί. Μπορείτε να μου κάνετε μια χάρη. Θέλω να ρωτήσω αν έρχονται το Σεπτέμβρη στην Αθήνα οι Rolling Stones. Έρχονται. Μάλιστα. Ευχαριστώ πολύ, έτσι. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ πολύ. Εντάξει. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Γεια. Λοιπόν, οι Rolling Stones είναι γεγονός ότι έρχονται το Σεπτέμβριο στην Αθήνα. Rolling Stones το Σεπτέμβριο.